Γεια σας. Με ζήτησα να δείξω με την Νίλα. Είναι πανέμορφο φυτό. Αλλά πριν ξεκινήσω να μιλάω για αυτό το φυτό, θέλω να ζητήσω κάτι από σας. Με κάνετε πάρα πολλές ερωτήσεις και καλά κάνετε. Απλά όταν θέλετε να με κάνετε κάποια ερώτηση για συγκεκριμένο φυτό, στείλτε κατευθείαν φωτογραφία μαζί με την ερώτηση. Στις πληροφορίες υπάρχει περιγραφή στο κανάλι, στις πληροφορίες υπάρχουν διευθύνσεις από Facebook, από Google και τα λοιπά. Μπορείτε να πατήσετε εκεί και να στείλετε φωτογραφία μαζί με την ερώτηση. Θα με διευκολύνετε γιατί οι ερωτήσεις έγιναν πάρα πολλές και καμιά φορά ξεχνάω κιόλας. Και όταν βλέπετε ότι δεν απαντάω πολύ καιρό, γράψτε κάτω από το τελευταίο βίντεο. Θα το δω και θα απαντήσω, γιατί τελευταία δεν μου έρχονται ειδοποιήσεις τακτικά. Και ακόμα κάτι, όταν με ζητήσετε να κάνω κάποιο βίντεο και δεν κάνω πολύ καιρό, ξανακάντε την ίδια ερώτηση, γιατί ξεχνάω. Είναι πολλές ερωτήσεις όπως είπαμε. Λοιπόν, Μεντενίλα. Αυτή τη Μεντενίλα, όποιος θυμάται, μου είχαν στείλει από τη Σουηδία. Είχε έρθει σε πολύ άθλια κατάσταση. Την είχαν σακατέψει. Έπεσαν τα περισσότερα φύλλα. Υπήρχε ακόμα ένα κλαράκι, το οποίο χάλασε. Είχε και κάτι σκουλίκια μέσα που έφαγαν αυτό το κλαδί. Έμενε ένα κλαδί με δύο φυλλαράκια. Υπάρχουν βίντεο γι' αυτό. Και μετά σιγά σιγά έριξα φάρμακα και σιγά σιγά το φυτό άρχισε να ζωντανεύει, έβγαλε καινούργια φύλλα. Για να αποδείξω ότι είναι συγκεκριμένη Μεντενίλα, βλέπετε τα φυλλαράκια της είναι χαλασμένα. Στα προηγούμενα βίντεο δείχνω ότι δεν βγαίνουν καλά. Δεν μπορώ να βρω ακόμα την άκρη γιατί βγαίνουν έτσι τα φύλλα. Ίσως το φυτό ήταν αδύναμο. Μου είπαν ότι είναι έχει να κάνει με το πότισμα. Δοκίμασα να ποτίζω πολύ, έβγαιναν τέτοια φύλλα. Δοκίμασα να ποτίζω όταν στεγνώσει τελείως, επίσης έβγαιναν τέτοια φύλλα. Τώρα τα καινούρια φύλλα βγαίνουν λίγο μυτερά, θα δούμε. Μη τυχόν αυτά θα είναι πιο όμορφα. Φυτό για μένα ήταν άγνωστο και είναι άγνωστο. Όλοι έλεγαν ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Τελικά δεν είναι καθόλου δύσκολο. Δεν είναι καθόλου απαιτητικό. Εγώ έκανα αλλαγή γλάστρας στη μεγαλύτερη το Μάρτιο επειδή είδα ότι από κάτω βγήκαν ριζούλες. Και άλλαξα τη γλάστρα. Πάλι επίσης έχω βίντεο που λέω γι' αυτό. Όπως βλέπετε το φυτό πάει πάρα πολύ καλά. Ο κορμός έγινε σαν δεντροειδής, ας πούμε. Τα φύλλα βλέπετε μεγαλώνουν και γίνονται πάρα πολύ όμορφα, φρέσκα. Όλοι λένε ότι η Μεντενίλα δεν αγαπάει να της αλλάζει τη θέση. Εγώ την είχα στη κουζίνα όλο το χειμώνα κάτω από τη λάμπα. Αλλά το καλοκαίρι δεν αξίζει το κόπο να καίω μια λάμπα για ένα φυτό μόνο και το έβγαλα στη βεράντα. Και όπως βλέπετε δεν έπαθε κανένα απολύτως πρόβλημα. Συνεχίζει να μεγαλώνει και να φουντώνει. Βέβαια ακόμα δεν έχουμε λουλούδια, αλλά ελπίζω ότι και αυτό θα το καταφέρουμε. Λίπασμα έχει ο Σμοκότ, έβαλα στη μεταφύτευση. Συν που δίνω υγρό λίπασμα, αυτό που δίνω στις ορχιδέες μου. Ψεκάζω τα φύλλα με νερό και με τα τόνικα αυτά που μου έχει φέρει από τη Γερμανία. Την έχω σε, αυτό εδώ, σε αυτή τη λάβα βρυγμένη για επιπλέον ατμοσφαιρική υγρασία. Και από ό,τι βλέπετε το φυτό πάει πάρα πολύ καλά. Εδώ βλέπει και λίγο πρωινό ήλιο κατά τις 8 η ώρα, αλλά αυτός ο ήλιος είναι πάρα πολύ μαλακός και δεν κάνει, δεν βλάπτει στο φυτό, δεν κάνει ζημιά. Το ποτίζω τώρα όταν πάει να στεγνώσει, γιατί είδα ότι η υπερβολική υγρασία στις ρίζες δεν την αρέσει καθόλου. Δεν την πείραξε αλλαγή μέρος, ενώ όλοι λένε ότι δεν κάνει να την αλλάζεις μέρος. Δεν την πείραξε αλλαγή γλάστρας, δεν την πείραξε ζέστη, απότομες αλλαγές καιρού, μια χαρά αναπτύσσεται. Δεν μπορώ ακόμα να καταλάβω γιατί από μία μεριά βγάζει από δύο κλαδάκια, αλλά την προηγούμενη φορά έπεσε το δεύτερο κλαδί.
Από την άλλη μεριά βγαίνει μόνο ένα κλαδάκι με δύο φυλλαράκια. Ίσως το φυτό ήταν ακόμα αδύναμο, ήταν και νεαρό φυτό, δεν είχε ακόμα δύναμη. Θα το δούμε. Να φανταστείτε ότι αυτό το φυτό είχε μείνει μόνο με δύο φύλλα. Και τώρα έχουμε άλλα 4-6 ζευγάρια φύλλων. Δηλαδή αναπτύσσεται πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Αν σας άρεσε η Μεντινίλα, κάντε like. Αν έχετε ερωτήσεις, γραφτείτε στο κανάλι μου.